Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ στην έκθεση Χορέκα και συγκεκριμένα έχουμε έρθει στο περίπτερο του κυρίου Αντώνη Βεκρή, ο οποίος πραγματικά έχει να μας πει πάρα πολλά πράγματα. Κύριε Βεκρή, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Πώς είστε? Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, νομίζω ότι έχετε ίσως το καλύτερο ρακόμελο που έχω δοκιμάσει. Πραγματικά δεν υπάρχει και πιστεύω ότι μπορεί να πείσει ακόμα και το πιο δύσπιστο. Έτσι πιστεύουμε κι εμείς και αυτός ήταν ο στόχος μας, να παρασκευάσουμε ένα ποτό που να αρέσει σε όλο τον κόσμο, ακόμα και σε αυτούς που δεν πίνουν. Και ένα από τα σλόγγαν μας είναι «Αν το δοκιμάσεις, το ζητάς για πάντα». Άμα το δοκιμάσεις δεν πρόκειται να το ξεχάσεις, εγώ θα έλεγα. Πώς σας ήρθε έτσι και θελήσατε να ασχοληθείτε με την ποτοποιία? Εγώ κατάγομαι από το νησί Αμοργός. Στο νησί μας λοιπόν, από τα παλιά χρόνια, φτιάχνανε ένα ποτό με ρακί και μέλι και με ζάχαρη και το ονομάζανε ψημένη. Αυτό το φτιάχνανε σαν βραστάρι που το πίναμε όταν πονούσε ο λαιμός μας, όταν είμαστε άρρωστοι κλπ. Και κάποια στιγμή όταν τους περίσσευε κάτι, το βάζανε στο μπουκάλι και το κερνούσαν οι νοικοκυρές στους καλεσμένους τους. Αυτή την ιδέα πήρα και αφού πρόσθεσα περίπου 10 βότανα, τα οποία θυμίζονται ότι έχουν χωνευτικές, ερωτικές ιδιότητες. Νομίζω αυτό είναι κάτι το οποίο θα διαφερθούν οι περισσότεροι. Παρασκευάσαμε το αμόργιον ρακόμελο. Αυτό έγινε το 2003. Λίγο πριν το παρασκευάσουμε, δηλαδή στην αγορά βγήκαμε τον Ιούλιο του 2003, το Φεβρουάριο του 2003, πήραμε δίπλωμα ευρεσιτεχνίας από τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας, διότι μέχρι τότε δεν υπήρχε ποτό στο μπουκάλι που να παρασκευάζεται από ρακί, μέλι και βότανα. Γιατί όμως εγώ θέλω να ρωτήσω, γιατί ασχοληθήκατε περισσότερο με το ρακόμελο συγκεκριμένα και δεν ασχοληθήκατε με κάποιο άλλο είδος? Εγώ στη ζωή μου κάνω πάντα κάτι που δεν υπάρχει. Λοιπόν, και μου μπήκε η ιδέα ότι τα υλικά, ρακί που είναι απόσταγμα προς τα φύλλα, το μέλι που είναι ένα παραδοσιακό προϊόν και πολύ υγιεινό και τα βότανα θα παρασκευάσουν ένα ποτό που θα κάνει και την Αμοργό διάσημη και την Ελλάδα διάσημη. Όταν κυκλοφορήσαμε στην πρώτη διεθνή έκθεση το ποτό μας το 2004 στην έκθεση τροφίμων και ποτών και είδαμε τη μεγάλη απήχηση που είχε στον κόσμο και τους άρεσε πολύ, μας μπήκε η ιδέα με βάση το πρώτο ποτό, το αμόργιον, το ρακόμελο, να παρασκευάσουμε κι άλλα 5 ποτά. Έτσι λοιπόν παρασκευάσαμε τη ψημένη, που είναι ένα ρακόμελο πιο ελαφρύ λίγο από το πρώτο ρακόμελο, και δώσαμε το όνομα ψημένη προς τιμή του νησιού μας της Αμοργού. Ψημένη είναι αυτό εδώ που πίνω εγώ? Ναι, αυτό που πίνετε εσείς. Λοιπόν, το οποίο έχει μέσα ρακί, μέλι, λίγο ζάχαρη και 10 βότανα. Έχει μια πολύ ισορροπημένη γεύση και αρέσει πάρα πολύ. Αυτό κερνάμε και στην έκθεση εδώ πέρα. Χιλιάδες κόσμος παίρνουμε συγχαρητήρια κλπ. Εγώ θα μπορούσα να σκεφτώ, επειδή έτσι στην αρχαία Ελλάδα υπήρχε και η μυθολογία με τους 12 θεούς και με τον νέκταρ που πίνανε, ότι θα θέλατε να φτιάξετε έτσι κάτι ανάλογο, σε ένα νέκταρ, σε ένα θεϊκό ποτό. Αυτό ακριβώς φτιάξαμε. Το θεϊκό ποτό που πίνανε οι αρχαίοι το λέγανε μελίκρατον και το λέμε και εμείς μελίκρατον. Αμόργιον, Ινόμελο, μελίκρατον.